Δεν θέλαμε να απελευθερωθούμε 300 χρόνια, 300 και βάλε. Στο τέλος κάτι μας έπιασε. Κάτι μας έπιασε ξαφνικό. Κάτι που προσπαθούν να το ερμηνεύσουν ο κύριος Βερεμής και οι άλλοι. Ξαφνικά πήραμε τα όπλα. 400 χρόνια συνύπαρξης, ευημερίας, αρμονίας, ανάπτυξης. Ναι, γιατί διώξαμε τους Τούρκους, γιατί τους διώξαμε αφού φέραν την ανάπτυξη, την ευημερία στους αγρότες, την ανεξιθρησκεία, τους γάμους τους μικτούς μετά από εξισλαμισμό. Γ***το μου, την προπαγάνδα μου, την προπαγάνδα μου και όσα μάθαινα 60 χρόνια. 60 χρόνια ρε, που αφήσατε στο σκοτάδι ρε. 61 χρονών είμαι ρε και μ' αφήσατε στο σκοτάδι. Περνάγαμε καλά με τους Τούρκους ρε. Ρε αλήτες, 60 χρόνια με είχατε στο πυκνό σκοτάδι. Πέρναγα καλά με τους Τούρκους και έγινα ελεύθερος ρε. Αφού και επί τουρκοκρατίας τα πράγματα ήτανε αναπτυσσόμενα συνεχώς. Ούτε καν σκέφτονταν την ελευθερία τους οι Έλληνες 3 αιώνες. Την πίστη σας και το Μοχαμέτη σας. Δεν εντρέπεστε να ζητείτε από εμάς συνθήκην με τον έναν Κοτζιάς κατ' ο Σουλτάν Μαχμούτιν να τον χαίρω και αυτόν και το βεζίρι σας και τον Εβραίων Σιλιχτάρ Μπόδα την πουτάνα. Άμα ζήσω θα τους γαρίσω, άμα πεθάνω θα μου κλείσουν το πούτσο. Στρατηγός Γεώργιος Καραϊσκάκης 1782-1827. Στρατηγός Γεώργιος Καραϊσκάκης.